Κοίτα τις ντομάτες σου. Τις βλέπεις. Φαίνονται αδύναμες. Κιτρινισμένα φύλλα, λουλούδια που πέφτουν. Και εσύ τι κάνεις? Απλώνεις το χέρι σου να πιάσεις εκείνη την πολύχρωμη, γυαλιστερή σακούλα με το λίπασμα. Εκείνη την υπόσχεση για τεράστια σοδιά. Σταμάτα! Ακριβώς εκεί! Είσαι ένα βήμα πριν κάψεις την τελευταία ελπίδα που είχες για φέτος. Πέτα το κάτω. Αυτή η σκόνη, αυτή η μπλε και άσπρη κόκκι, δεν είναι τροφή. Είναι δηλητήριο. Είναι ένα χημικό σοκ για το φυτό σου. Νομίζεις ότι το βοηθάς? Η αλήθεια είναι ότι του επιτίθεσαι. Και στις λεπτές, τριχοειδείς ρίζες που απορροφούν το νερό και τα θρεπτικά συστατικά. Κάθε φορά που ρίχνεις αυτό το πράγμα, είναι σαν να ρίχνεις οξύ στη γη σου. Αλλάζεις το pH, σκοτώνεις τους μικροοργανισμούς, κάνεις το χώμα στήρο και νεκρό. Και το χειρότερο, κάνεις το φυτό σου ναρκωμανί. Το εθίζεις σε αυτές τις εύκολες, τεχνητές θρεπτικές ουσίες. Μόλις σταματήσεις να του δίνεις τη δόση του, καταρρέει. Γίνεται αδύναμο, ευάλωτο σε κάθε ασθένεια, σε κάθε έντομο. Οι εταιρείες που τα πουλάνε το ξέρουν. Θέλουν να είσαι εξαρτημένος. Θέλουν να επιστρέφεις κάθε χρόνο και να αγοράζεις το δηλητήριό τους. Αρκετά, υπάρχει άλλος δρόμος. Ένας δρόμος που η φύση γνωρίζει εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Πρέπει να καταλάβεις κάτι θεμελιώδες. Ένα φυτό δεν είναι μηχανή. Δεν του ρίχνεις καύσιμο και δουλεύει. Έχει ανοσοποιητικό σύστημα. Ακριβώς όπως εσύ. Όταν στρεσάρεται από την πολλή ζέστη, την ξηρασία, τα παράσιτα, αρρωσταίνει. Αμήνεται. Και όταν αμήνεται, σταματά να μεγαλώνει. Σταματά να δίνει καρπούς. Αυτό που χρειάζεται δεν είναι μια χημική έκρηξη. Είναι μια αφύπνιση. Ένα σήμα για να ενεργοποιήσει τις δικές του πανίσχυρες φυσικές άμυνες. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται συστημική επίκτητη ανθεκτικότητα. Και εμείς θα την πυροδοτήσουμε με κάτι που κοστίζει λιγότερο από €1. Πήγαινε στο φαρμακείο. Όχι στο φυτόριο, στο φαρμακείο. Και ζήτα το πιο απλό, το πιο φθηνό κουτί ασπιρίνη που έχουν. Ναι, ασπιρίνη. Ακετιλοσαλικυλικό οξύ. Αυτό είναι το μυστικό κλειδί που οι εταιρείες λιπασμάτων προσεύχονται να μην μάθεις ποτέ. Το ακετιλοσαλικυλικό οξύ δρά ως ορμονικός ενεργοποιητής. Είναι σαν ένα εμβόλιο για το φυτό σου. Το προετοιμάζει για μάχη. Η συνταγή είναι απλή και είναι πανίσχυρη. Άκου προσεκτικά. Δεν υπάρχει περιθώριο για λάθη εδώ. Παίρνεις ένα χάπι, 500 χιλιοστόγραμμα. Όχι παραπάνω. Η απληστία εδώ θα σου κάψει τα πάντα. Το σπάς. Το κάνεις σκόνη. Όσο πιο λεπτή, τόσο το καλύτερο. Θέλουμε να διαλυθεί εντελώς. Παίρνεις ένα δοχείο ψεκασμού, το γεμίζεις με 5 λίτρα νερό. Κατά προτίμηση βρόχινο ή τουλάχιστον αφημένο να ξεθυμάνει το χλώριο. Ρίχνεις μέσα τη σκόνη. Κλείνεις και ανακοινείς. Ανακοινείς μέχρι να μην βλέπεις ούτε έναν κόκο. Το διάλειμμα πρέπει να είναι απόλυτα διαυγές. Τώρα, το πιο κρίσιμο βήμα. Ο χρόνος. Ποτέ, μα ποτέ. Μην ψεκάζεις κάτω από τον καυτό ήλιο. Ποτέ. Θα το κάνεις αργά το απόγευμα, όταν ο ήλιος έχει πέσει. Ή πολύ νωρίς το πρωί, πριν ανατείλει. Το φυτό πρέπει να έχει χρόνο να απορροφήσει το διάλειμμα. Ψεκάζεις καλά. Παντού. Πάνω στα φύλλα, κάτω από τα φύλλα. Στον βλαστό. Θέλεις το φυτό να λουστεί με αυτό το μαγικό ελιξίριο. Τι ακριβώς συμβαίνει τώρα? Το φυτό ανιχνεύει το σαλικυλικό οξύ και νομίζει ότι δέχεται επίθεση από παθογόνα. Αμέσως χτυπάει κόκκινος συναγερμός. Ενεργοποιεί ολόκληρο το αμυντικό του οπλοστάσιο. Ενισχύει τα κυταρικά του τυχώματα. Παράγει πρωτεΐνες που πολεμούν τους μύκητες. Δυναμώνει τις ρίζες του για να βρει περισσότερα θρεπτικά συστατικά. Μεταμορφώνεται. Από ένα αδύναμο θύμα γίνεται ένας σκληροτράχυλος πολεμιστής, έτοιμος να αντιμετωπίσει τα πάντα. Κάνε το αυτό μία φορά κάθε 2 με 3 εβδομάδες. Όχι συχνότερα. Η πειθαρχία είναι το παν. Η υπερβολή είναι καταστροφή. Η διαφορά θα τη δεις σε λιγότερο από μία εβδομάδα. Τα φύλλα θα γίνουν πιο σκούρα πράσινα. Πιο ζωντανά. Θα δεις νέα λουλούδια να σκάνε παντού. Και αυτή τη φορά δεν θα πέφτουν. Θα δένουν. Κάθε λουλούδι θα γίνεται καρπός. Και οι ντομάτες... οι ντομάτες. Θα είναι παντού. Θα μεγαλώνουν τόσο γρήγορα που δεν θα το πιστεύεις. Θα γίνουν τεράστιες, κατακόκκινες και θα σκάνε από τη γεύση. Χωρίς χημικά, χωρίς δηλητήρια. Μόνο με τη δύναμη της ίδιας της φύσης. Ενώ ο γείτονάς σου θα συνεχίσει να ρίχνει τα λεφτά του σε άχρηστες σκόνες, καίγοντας τη γη του, εσύ θα μαζεύεις κουβάδες. Κουβάδες με τις καλύτερες ντομάτες που έχεις καλλιεργήσει ποτέ στη ζωή σου. Αυτή είναι η αλήθεια. Είναι απλή, είναι φθηνή και είναι απίστευτα αποτελεσματική. Πέτα τα λιπάσματα τώρα. Εμπιστεύσου την επιστήμη, όχι το μάρκετινγκ. Εμπιστεύσου τη φύση, όχι τη χημική βιομηχανία.
Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα τέτοια μυστικά, αν είσαι έτοιμος για την ομοία αλήθεια του κήπου, χωρίς ψέματα και χωρίς φρούφρου, τότε κάνε εγγραφή. Πάτα το κουμπί. Γιατί η αλήθεια που θα σου πω εδώ πονάει, αλλά βγάζει τους καλύτερους καρπούς.